Κορίτσια στον ήλιο. Ποιος δεν έχει δει αυτή την ταινία? Μία από τις ταινίες του παλιού ελληνικού κινηματογράφου που αγαπήθηκε όσο λίγες. Ο Γιάννης Βόγλης, στο ρόλο του Βοσκού, συναντά την Αν Λόμπεργκ, μία νεαρή τουρίστρια. Δύο εντελώς διαφορετικοί άνθρωποι αναπτύσσουν μεταξύ τους μια ιδιαίτερη σχέση. Η ατάκα «Στάσου μίγδαλα» έχει γίνει τόσο γνωστή όσο λίγες, μένοντας ζωντανή ως και σήμερα μετά από μισό αιώνα. Η Άνδρος λοιπόν θα αποτελέσει τότε το νησί όπου θα εξελιχθεί το τότε μεγάλο μέρος αυτής της κινηματογραφικής σχέσης. Θυμόμαστε αμίμητες ατάκες που άφησαν ιστορία και βλέπουμε πώς είναι σήμερα τα μέρη στα οποία υπόθηκαν αυτές. Εκεί όπου οι πρωταγωνιστές, οι οποίοι έχουν μείνει στις καρδιές των τηλεθεατών, έκαναν τα πρώτα τους βήματα ως ηθοποιοί και συμμετείχαν σε ταινίες που γνωρίζουν ευτυχία ως και σήμερα. Λίγα λόγια για την ταινία Κορίτσια στον ήλιο. Ήταν καλοκαίρι του 1967, όταν η ταινία Κορίτσια στον ήλιο θα έκανε πρεμιέρα, χωρίς να μπορεί κανείς να φανταστεί την επιτυχία που θα σημείωνε. Μία ταινία που μπορεί να έχει περάσει μισός αιώνας από τότε που γυρίστηκε, αλλά αποτελεί μέχρι και σήμερα σημείο αναφοράς στις ελληνικές αισθηματικές ταινίες. Ο Γιάννης Βόγλης, στη θέση του πρωταγωνιστή, σε μία ταινία σταθμό στην καριέρα του, μαζί με την τότε νεαρή Αμερικανίδα ηθοποιό Αν Λόμπεργκ. Η υπόθεση είναι γνωστή στους περισσότερους και έχει ως εξής. Ο Γιάννης Βόγλης, στο ρόλο του Βοσκού, γνωρίζει τυχαία την όμορφη Αγγλίδα τουρίστρια, χωρίς βέβαια να γνωρίζει αγγλικά, και με όλη την αφέλεια που διέθετε, θέλησε να δώσει μερικά αμύγδαλα σε αυτήν. Εκείνο όμως παρεξηγεί αυτή την κίνησή του και από το φόβο της τρέχει να φύγει, μήπως και την πειράξει. Ο Γιάννης Βόγλης αρχίζει επίσης να τρέχει πίσω της, φωνάζοντας, με αποτέλεσμα να βρεθεί στη φυλακή, κατηγορούμενος για απόπειρα βιασμού. Σύντομα, μια παράξενη ερωτική σχέση θα αναπτυχθεί μεταξύ τους, αφού κανείς από τους δύο δεν μιλάει τη γλώσσα του άλλου. Η νεαρή τουρίστρια, δηλαδή η Αν Λόμπεργκ, μάταια προσπαθεί να πει στους αστυνομικούς ότι δεν συνέβη τίποτα και του συμπαρίσταται όσο καιρό κρατείται. Μεγάλο μέρος, όπως είπαμε, των γυρισμάτων της ταινίας αυτής γυρίστηκε στο νησί της Άνδρου και συγκεκριμένα στο ψαροχώρι Μπατσί. Η Άνδρος αποτελεί μάλιστα το νησί από το οποίο καταγόταν από την πλευρά της μητέρας του Γιάννης Βόγλης. Πώς κατέληξαν να κάνουν εκεί τα γυρίσματα? Ο ίδιος είχε αναφέρει ότι η ταινία, σκηνοθεσίας Βασίλη Γεωργιάδη και παραγωγής Κλέαρχου Κονιτσιώτη, γυρίστηκε στο τουριστικό σήμερα Μπατσί της Άνδρου μετά από δική του προτροπή. Σημαντικό κριτήριο ήταν για αυτή την απόφαση το αρκετά χαμηλό κόστος παραγωγής. Εξάλλου, ο Βόγλης εκεί είχε αρκετές γνωριμίες. Το σημείο ήταν ιδανικό, καθώς ο στόχος ήταν να βρεθεί ένα απόμακρο κάπως ερημικό χωριό. Τι και αν τα γυρίσματα της ταινίας ολοκληρώθηκαν στην Αθήνα, το Μπατσί της Άνδρου είναι σε πρώτο πλάνο υπό τη μουσική του Σταύρου Ξαρχάκου. Και μπορεί η περιοχή να έχει αλλάξει κατά πολύ σήμερα, αλλά κάποια σημεία μοιάζουν αναλύοντα στον χρόνο, όπως η περίφημη σκάλα που κοιμήθηκε η Αν Λόμπεργκ. Πάντως, κάτι παραπάνω από μισό αιώνα μετά, το χωριό που γυρίστηκε το Κορίτσια στον ήλιο είναι ένα από τα πιο τουριστικά μέρη του νησιού και σφίζει από ζωή αρκετούς μήνες τον χρόνο.